Γεια σας φίλοι και φίλες. Σήμερα βρισκόμαστε και πάλι μαζί σε ένα επεισόδιο λίγο διαφορετικό από τα προηγούμενα. Είναι ένα επεισόδιο που θα κάνουμε κατασκευή και επειδή πλησιάζουν τα Χριστούγεννα, θα σας δείξουμε πώς θα κάνετε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο από μία παλέτα. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Τι θα χρειαστεί από εργαλεία και υλικά για να ολοκληρώσουμε την κατασκευή μας. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε μία σπαθόσαιγα επαναφορτιζόμενη, πριονόλαμες, ξύλου και σιδήρου, γιατί με αυτό θα κόψουμε τις πρόκες αντί να χρησιμοποιήσουμε ένα προκοβγάλτη, ο οποίος είναι πιο επίπονη διαδικασία. Είπαμε, θέλουμε να το κάνουμε όσο πιο απλά γίνεται. Θα πρέπει να έχουμε προμηθευτεί βίδες ξύλου, 3 με 4 εκατοστά, ικανές για να κρατήσουν 2 κομμάτια ξύλου παλέτας μαζί. Για να τις βιδώσουμε αυτές θα χρειαστούμε ή ένα παλμικό κατσαβίδι ή ένα δραπανό κατσάβιδο. Στη συνέχεια θα χρειαστεί να λιάνουμε λίγο τις επιφάνειες του ξύλου με ένα τριβείο, χρησιμοποιώντας γυαλόχαρτο 80, πιθανό να χρειαστεί μία πένσα και θα διευκολύνει πάρα πολύ την εργασία μας για να κόψουμε τις πρόκες και ένα σφυρί. Εφόσον ολοκληρώσουμε την κατασκευή, θα χρειαστούμε, αν θέλουμε, χρώμα για να βάψουμε την κατασκευή μας, λαμπάκια, στολίδια, εργαλεία, κάρτες των παιδιών μας, ό,τι φανταστείτε εσείς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε, όπως είπαμε, για να βγάλουμε τις πρόκες από την παλέτα και για να κόψουμε τα ξύλα, μία σπαθόσαιγα. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, αν δεν έχετε σπαθόσαιγα, μία απλή λάμα κοπής μετάλλου και ένα χειροπρίωνο κοπής ξύλου. Επιλέγουμε την κατάλληλη λάμα για να κόψουμε τις πρόκες και πάμε να την τοποθετήσουμε πάνω στη σπαθόσαιγά μας. Σημαντικό, σαν συμβουλή ασφαλείας, όταν τοποθετούμε εξαρτήματα στη σπαθόσαιγα, δεν έχουμε τοποθετημένη την μπαταρία. Έτσι αποφεύγουμε τυχόν ατυχήματα. Βάζουμε τη λάμα στην υποδοχή. Βλέπετε ότι έχουμε διαλέξει μία λάμα κοπής μετάλλου. Και στη συνέχεια βάζουμε την μπαταρία μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε να βγάζουμε τις πρόκες από την παλέτα. Όσον αφορά την επιλογή της παλέτας, το μόνο πράγμα που μας ενδιαφέρει να κοιτάξουμε είναι να έχει φαρδίες τάβλες και να είναι σε μια σχετικά καλή κατάσταση. Για να περάσουμε στην αφαίρεση της τάβλας με τον πιο εύκολο τρόπο, θα πρέπει να υπάρχει ένα μικρό κενό για να μπει η λάμα μας να κόψει την πρόκα. Εάν δεν υπάρχει αυτό, μπορούμε να βοηθήσουμε με ένα σφυράκι χτυπώντας το πίσω μέρος από κάθε ξύλο ή να χρησιμοποιήσουμε κάποιο κατσαβίδι, ένα αντικείμενο το οποίο μπορούμε να χτυπήσουμε με το σφυρί και να δημιουργήσουμε το πέρασμα, το άνοιγμα που θα είναι αρκετό για να περάσει η λάμα μας. Οι τάβλες που θα αφαιρέσουμε θα είναι οι πρώτες 4. Θα αφήσουμε τη μία ως βάση για το δέντρο μας. Δεν θα την ξεκαρφώσουμε αυτή. Πάμε να τις αφαιρέσουμε και να το δείτε. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Αφού έχουμε αφαιρέσει τις 4 τάβλες όπως είπαμε, αφήνουμε την κάτω και στη συνέχεια θα αφαιρέσουμε τις 2 πάνω πίσω τάβλες. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αφού έχουμε αφαιρέσει και τις 2 πάνω πίσω τάβλες, δηλαδή μας έχει μείνει η βάση και οι 2 κορμοί, ήρθε η ώρα που θα τοποθετήσουμε τις τάβλες που έχουμε αφαιρέσει, τις καθαρές. Δεν μας πειράζει να μείνουν τα κομματάκια πρόκας μέσα, εμείς θα βιδώσουμε σε διαφορετικό σημείο και τα κρυανά θα κοπούνε. Θα τοποθετούμε από όποια όψη ή μεριά θέλουμε. Βάζουμε 2 τάβλες κάτω, στη συνέχεια παίρνουμε ένα δοκάρι το οποίο είναι 4 εκατοστά, το έχουμε κάνει εμείς, το βάζουμε εδώ και τοποθετούμε την επόμενη μας τάβλα και την επόμενη. Η κάτω τάβλα μας είναι ήδη καρφωμένη, οπότε ξεκινάμε από τη δεύτερη να βιδώνουμε και κάνουμε 2 τρύπες διαγώνια, ώστε να μην στρίβει εύκολα το ξύλο μας όταν θα σηκώσουμε το δεντράκι μας. Έχουμε βιδώσει όλες τις τάβλες και τώρα μας μένει να σχεδιάσουμε το δεντράκι μας, πόσο ανοιχτό ή πόσο στενό θέλουμε να το κάνουμε.
με τη βοήθεια ενός μέτρου για να πάρουμε το κέντρο από την κεντρική τάβλα. Τα πλαϊνά θα αφαιρεθούν. Οπότε, αν πάρουμε από τις άκρες, μπορεί να κάνουμε λάθος μέτρηση, εάν το κέντρο δεν είναι ακριβώς στη μέση της παλέτας. Έτσι, παίρνουμε ένα μέτρο και ένα μολυβάκι ή ένα στυλό. Σημαδεύουμε τα 4,5 το κέντρο. Βρίσκουμε και εδώ τη μέση από το ξύλο μας. Έχουμε κόψει το δεντράκι μας, το σχήμα που θέλουμε, και αυτή τη στιγμή μας μένει να το αφαιρέσουμε τα πλαϊνά και την πίσω βάση. Οπότε το γυρνάμε από την ανάποδη και ερχόμαστε και κόβουμε λίγο πιο στενά τα πίσω πόδια, έτσι ώστε να μην φαίνονται μετά. Αν τυχόν το θελήσουμε, να το στηρίξουμε όρθιο. Αν θέλουμε να το κάνουμε κρεμαστό σε τοίχο, τότε αφαιρούμε και αυτό εδώ τον τάκο και τον επόμενο και τη βιδώνει κατευθείαν σε τοίχο. Βλέπετε το δέντρο μας σχεδόν τελειωμένο. Έχουμε ήδη κόψει και 3 κομματάκια από τα ξύλα που μας περίσσεψαν των 20 εκατοστών για να δημιουργήσουμε τα ράφια που θέλουμε και θα τα βιδώσουμε με 2 βίδες στο πίσω μέρος. Σε αυτό το σημείο μπορούμε και να αφήσουμε το δεντράκι ως έχει. Έχει την ομορφιά του φυσικού ξύλου, της παλέτας, το βιομηχανικό, το industrial που λέμε. Αλλά εμείς θα το πάμε ένα βήμα παραπέρα, θα το λιάνουμε λίγο και θα το περάσουμε ένα μόνο χέρι λευκής μπογιάς για να φαίνονται τα νερά από πίσω, όπως κάναμε και στο δεντράκι που βλέπετε πίσω μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το τρίψιμο. Τελευταίο στάδιο, πριν ολοκληρώσουμε το δεντράκι μας, όπως είπαμε, εμείς θέλουμε να το περάσουμε και ένα χέρι βαφής. Παίρνουμε μια μπογιά ειδική για ξύλο. Εμείς θα το περάσουμε ένα χέρι αραιωμένο για να μπορέσει να μας δώσει τα νερά του ξύλου από κάτω. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος του επεισοδίου μας. Εμείς το διασκεδάσαμε, ελπίζουμε να σας άρεσε και εσάς. Θα χαρούμε πολύ να φτιάξετε και εσείς το δικό σας δεντράκι. Μην σταματάτε να δημιουργείτε. Και αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, κάντε subscribe στο κανάλι μας για να μαθαίνετε tips, εφαρμογές και κατασκευές πρώτοι.